να βρούμε με την Νάντσι. Για έναν τέτοιο χαμένο όπως εσύ, εντελώς αδύνατο. Τι διάολο. Λοιπόν, Ντάνς, θέλεις τα κορίτσια να σε γουστάρουν αμέσως? Φυσικά. Και τι με αυτό? Μπανς, από πότε έγινες εσύ γκομενιάρης? Απλά ξέρω ότι θέλουν όλα τα κορίτσια. Λεφτά. Ποια λεφτά, ρε? Γουστάρουν αγόρια με skateboard, Μπανς, τέρμα τα λόγια. Σοβαρά μιλάω, το είδα με τα μάτια μου. Αν ήταν έτσι, θα αγκάλιαζες κορίτσι τώρα, όχι skateboard. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και μάλιστα κανονικό skateboard, όχι αυτή την οδοντογλυφίδα που κουβαλάς αχαμένος. Μάγκες, δεν έχετε ιδέα για skate. Αυτό είναι ένα πένι. Πρέπει να είναι σε αυτό το μέγεθος. Λοιπόν, Dance, θες να μάθεις skate? Καλά, αλλά αν με κοροϊδεύεις θα σου σπάσω το skate. Πάμε, ρε. Τι κοιτάς, ρε Bubble, πρόβλημα? Κανένα. Απλά κοιτάω το ντουλάπι σου. Τότε κοίτασε το ντουλάπι σου, αλλιώς. Αλλιώς τι? Αλλιώς θα τις φας. Κόφτο, Ντίλαν, δεν σε φοβάμαι καθόλου. Τι είπες, ρε ποντίκι? Με άκουσες? Μάγκες, δεν θα πέσω, Δεν πρόκειται, ρε Dance. Κοίτα μπροστά σου εκεί. Και κράτα ισορροπία. Εντάξει, παιδιά, έτοιμος. 1, 2, 3. Μπανς, πόσα μέτρα λες να κάνει πριν πέσει? Λοιπόν, κρίνοντας από το πως πάει, δεν θα πάει μακριά. Παιδιά, δεν μπορώ να σταματήσω. Dance, κράτα ισορροπία, ρε. Τέλεια τα πας, να ξέρεις.